Απλήρωτοι όπως μας έχουν αναφέρει. Βλέπετε εδώ έχουν ανάψει και κάποιες φωτιές. Έχουν προγραμματίσει στις 10 με 10 και 10 περίπου για 20 λεπτά με μισή ώρα να κλείσουν μάλιστα και το ρεύμα της Εθνικής Οδού Αθηνών Κορίνθου εδώ στο ύψος της Χαλιβουργικής όπου βρισκόμαστε για περίπου 20 με 30 λεπτά. Όπως μας είπαν πριν από λίγο, όχι μόνο είναι απλήρωτοι αλλά δεν γνωρίζουν και τι μέλη γενέστε με την εταιρεία, καθώς δεν βρίσκουν, παρότι προσπαθούν να έχουν επικοινωνίες τόσο με το Διοικητικό Συμβούλιο όσο και με άλλους και με τους ιδιοκτήτες, δεν βρίσκουν από εκεί κάποια ανταπόκριση. Όπως μας είπαν, δεν γνωρίζουν τι τους ξημερώνει, τι μέλη γενέστε με την εταιρεία. Να θυμίσουμε ότι από τον Δεκέμβριο του 2018 η εταιρεία δεν λειτουργεί καθόλου, καθώς δεν υπάρχει και ηλεκτρική ενέργεια, δεν υπάρχει ρεύμα δηλαδή. Η ΔΕΗ έχει κόψει το ρεύμα λόγω ενός μεγάλου ποσού οφειλών. Αυτή η κινητοποίηση, δηλαδή με το κλείσιμο του δρόμου, όπως μας λένε, θα συμβεί σήμερα σε λίγη ώρα από τώρα, αλλά αν δεν βρουν ανταπόκριση στα αιτήματά τους, στην αγωνία τους ουσιαστικά, θα προχωρήσουν σε ακόμα πιο, θα κλιμακώσουν τις κινητοποίησεις τους με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τον αγώνα τους. Επαναλαμβάνω, 200 εργαζόμενοι, 3 μήνες απλήρωτοι και δεν ξέρουν τι μέλη γενέστε με τις θέσεις εργασίας στη Χαλιβουργική. Ευχαριστούμε πολύ. Όποιος πρόκειται να βρεθεί στην περιοχή, να ταξιδέψει στην Εθνική Οδό, καλό είναι να είναι.